να διαβάζεις πολύ την Αγία Γραφή. Όταν διαβάζεις την Αγία Γραφή, μου έλεγε ο γέροντας, γιατί πρέπει να τη διαβάζεις συνέχεια να φωτιστείς ή τους βίους Αγίων ή τα άλλα εκκλησιαστικά βιβλία και βρεις κάποια πρόταση ή λέξη που σου έκανε εντύπωση, να σταματάς εκεί αρκετά. Να την ψάχνεις καλά και θα δεις πόσο θα ωφελήσεις από αυτό. Να διαβάζεις, μου έλεγε μια άλλη φορά, πάρα πολύ για να σου φωτίσει ο Θεός στο νου. Ξέρεις, εγώ διάβαζα πάρα πολύ και μάλιστα για να μην με ενοχλούν. Ανέβαινα πάνω σε ένα δέντρο με μια σκάλα που είχα φτιάξει και που την τραβούσα επάνω όταν ανέβαινα, ώστε να μην με βλέπουν και με ενοχλούν, και εκεί ασχολούμουν με τις ώρες με τη μελέτη. Στην ερώτησή μου ότι δεν θυμάμαι όλα όσα διαβάζω, μου απάντησε ο παππούλης ως εξής: να ξέρεις, παιδί μου, ότι τα πάντα να αποθηκεύονται μέσα στη μνήμη μας, και όταν ο Χριστός κρίνει κατάλληλη την ώρα, μας τα αποκαλύπτει. Σε μια αποκάλυψη για ένα γεγονός που είχε γίνει προ 50 ετών, μου είπε: ο Θεός να έχεις πάντα υπόψη σου ότι τα βλέπει όλα και τα παρακολουθεί όλα. Καμία πλάκα της φωτογραφικής του μηχανής δεν καταστρέφεται. Όταν διαβάζεις, να προσπαθείς να διαβάζεις καθαρά, να ακούγεται και το τελευταίο σίγμα της κάθε λέξης. Το ίδιο να κάνεις και στην προσευχή σου ή όταν ψάλεις, γιατί έτσι συνηθίζεις το σωστό, και να είσαι σε όλα ταπεινός, και στη σκέψη, και στα λόγια, και στις κινήσεις σου. Μία ημέρα στο ησυχαστήριο μου λέει: πιάσε αυτό το βιβλίο και διάβασέ μου. Ήταν ένα από αυτά τα βιβλία που υπάρχουν εκεί και αναφερόταν στην ημέρα των Χριστουγέννων. Το παίρνω εγώ και αρχίζω να διαβάζω. Μόλις διάβασα 4-5 προτάσεις, μου λέει: σταμάτησα εγώ. Πώς το διαβάζεις έτσι, μου λέει. Πώς να το διαβάσω, παππούλη, του λέω. Να, κοίταξε να δεις, μου λέει. Πρέπει να βάζεις χρώμα στη φωνή σου, να ακούγονται όλα τα φωνήεντα καθαρά, να μην κόβεις σύμφωνα που έχουν στο τέλος οι λέξεις και να μην βιάζεσαι. Για ξεκινά πάλι να δούμε. Ξεκινώ. Τίποτα, μου λέει μετά από λίγο. Άκου εμένα. Και άρχισε να μου διαβάζει μερικές προτάσεις. Το είδες τώρα? Το είδα, του είπα. Ξεκίνα πάλι, μου λέει. Άρχισα και πάλι να διαβάζω περισσότερες προτάσεις αυτή τη φορά, κάπως καλύτερα. Τώρα κάτι κατάφερες, μου λέει. Προσπάθησε να κάνεις πάντοτε την ανάγνωση έτσι, όπως σου την έμαθα. Και το ίδιο να κάνεις όταν διαβάζεις τα αναγνώσματα και στην εκκλησία. Στο τέλος του μαθήματος μου λέει: για τον κόπο σου πάρ' το αυτό το βιβλίο, στο χαρίζω. Ευχαριστώ, παππούλη μου, του λέω, για όλα, και έφυγα ευχαριστημένος. Διάβαζα πολύ, μου είπε μια μέρα ο γέροντας. Ήμουν πολύ μελετηρός. Μυστικός διάβαζα. Ξέκλειβα χρόνο από όπου μπορούσα. Έμαθα απ' έξω το Ευαγγέλιο του Μαθαίου, του Λουκά και το μισό του Ιωάννη. Επίσης τους ψαλμούς. Μελετούσα τους πατέρες. Πολύ διάβαζα. Έκανα πνευματική εργασία. Και να ξέρεις ότι εγώ γράμματα δεν ήξερα. Μόλις στις Β' Δημοτικού ήμουνα. Όταν πρωτοπήγα στο μοναστήρι, μου έδωσαν να διαβάσω το ψαλτήρι. Εγώ όμως άρχισα να συλλαβίζω. Καλά, μου λένε μετά από λίγο. Φτάνει. Θα πάρεις το ψαλτήρι, θα το διαβάσεις και θα το μάθεις. Να διαβάζεις και τα συναξάρια των Αγίων, μου είπανε. Τίποτα άλλο. Διάβαζα, αλλά δεν καταλάβαινα. Αποστήθησα όμως κομμάτια ολόκληρα και όλη μέρα. Καθώς έτρεχα στα βράχια, τα πήγγυλα δυνατά με νόημα. Αργότερα έπιασα την παρακλητική, το τριώδιο και τα μηνέα. Διάβαζα με μανία. Καθώς ο γέροντας Προφύριος έλεγε όλα αυτά από τη ζωή του, αισθανόμουν ότι τα λέει έμεσα για να με παρακινήσει να κάνω το ίδιο. Πολύ περισσότερο που εγώ με τη βοήθεια του Θεού έμαθα και 5 γράμματα και δεν ήμουν αγράμματος. Κάνοντας αυτή τη σκέψη, βεβαιώθηκα και έμεινα πάλι έκπληκτος για την ικανότητά του να διαβάζει την ψυχή μου και να φωτίζει όλα τα σκοτεινά σημεία της. Όταν σε λίγο πρόσθεσε πάλι. Εκείνο που μου άρεσε από όλα περισσότερο ήταν ο τριαδικός κανόνας, κάθε Κυριακή στο μεσονυκτικό. Όταν το διάβαζε ο αδελφός, εγώ συγκέντρωνα όλη την προσοχή μου. Και αν καμιά φορά διάβαζε σιγανά ή γρήγορα και δεν καταλάβαινα ή δεν άκουγα, πολύ στεναχωριόμουν. Τότε αποτραβιόμουν πίσω και βυθιζόμουν στην ευχή. Εγώ ακούγοντας αυτά ελέγχθηκα πολύ, διότι κάθε φορά που διαβαζόταν ο τριαδικός κανόνας, εγώ έλεγα μέσα μου: αυτός είναι δύσκολος, δεν το καταλαβαίνω. Και ώσπου να τελειώσει η ανάγνωσή του, δεν πρόσεχα καθόλου. Εκείνη τη στιγμή ένιωσα σε τι χάος αγνωσίας βρισκόμουν, ο ταλέπορος εγώ. Η καρδιά μου είχε αρχίσει να φωτίζεται, σαν να της άνοιξε ένα παράθυρο διορατικός αυτός γέροντας. Ένιωθα κοντά του απέραντη απλότητα και εμπιστοσύνη. Πίστεψα χωρίς καμία αμφιβολία ότι από το Θεό έχει χάρη να διαβάζει τις καρδιές μας και ξέρει όλα τα μυστικά μας πάθη και αδυναμίες. Προσευχόμαστε αυτές τις ημέρες στην Παναγία από κείμενα βαθιά τραυματισμένων και πληγωμένων ανθρώπων, άρρωστων και εξουθενωμένων. Λέμε στη μεγάλη παράκληση της Παναγίας:
αυτό το φοβερό κείμενο του Θεόδωρου Λάσκαρη, τη σπαρακτική προσευχή ενός ανθρώπου που είχε επιληψία τον 11ο αιώνα. Νομίζω ότι μπορείτε να καταλάβετε τι σήμαινε εκείνη την εποχή επιληψία. Εάν σήμερα παραμένει μια αρρώστια που τη σιγοψιθυρίζουμε, εάν δεν την κρατάμε μυστική. Μα ποιοι περιμένατε να προσεύχονται στο Θεό? Ποιοι περιμένατε να γράφουν για εκείνον? Ποιοι νομίζετε ότι γονατίζουν στο μυστήριο που μας περιβάλλει? Τα ταλαιπωράκια της ζωής, οι αναγκεμένοι, αυτοί που κοιμήθηκαν στην κόλαση πολλές φορές, γι' αυτό ποθούν πλέον τον παράδεισο. Τον Θεό τον πόθησαν εκείνοι που τους τυράννησαν αφάνταστα οι νύχτες. Τον Θεό ζητάνε εκείνοι που από μικρά παιδιά παλεύουν να αντέξουν ακόμη μία μέρα. Ξέρεις τι σημαίνει από μικρό παιδί να λες «Τα κατάφερα και σήμερα είμαι ζωντανός»? Αύριο έχει ο Θεός. Τον Θεό τον λαχταρούν εκείνοι που χάθηκαν σε ξένες ζωές, που έπεσαν, λάθαψαν, αμάρτησαν, ράγισαν και πόνεσαν. Με το Χριστό μιλάνε οι έρημες καρδιές, οι κολλασμένες ψυχές, οι μοναχικές σκιές. Με το Χριστό μιλάνε οι ψυχές που δεν ξέχασαν ποτέ ότι όταν έκλεισαν όλες οι άλλες αγκαλιές, η δική του ήταν ζεστή και ανοιχτή. Και αυτό δεν μπορείς να το λησμονήσεις ποτέ. Τι είναι όλη η ζωή μας? Ένα Κύριε βοήθησέ με και ένα Χριστέ μου σε ευχαριστώ. Η καλύτερη προσευχή είναι ότι εσύ επινοείς εκείνη την ώρα. Δεν είναι μόνο θέλω να διαβάσουμε μετάληψη να μεταλάβουμε τρόπον την αύριο. Από ρυπαρών χιλέων, από βδελιράς καρδίας. Από ρυπαρών χιλέων, από βδελιράς καρδίας διαβάζουμε και ούτε καταλαμβάνουμε τι λέμε. Εσύ ο ίδιος, όποτε καταλαβαίνεις τι λες στο Θεό. Αυτό έχει μεγάλη δύναμη. Ας υποθέσουμε ότι αύριο θα μεταλάβουμε. Θα έρθει ουσιοδός ο Παράκλητος να γιάσει τα δώρα. Εσύ πώς θα τον υποδεχθείς? Στο έλεος σου, στην εσπλαχνία σου, συγχώρεσέ με. Έχει δύναμη διότι το λες και το καταλαβαίνεις. Από μέσα από την ψυχή σου βγαίνει αυτή η ευχή. Διότι πολλές φορές διαβάζουμε, αλλά αλλού τρέχει ο νους. Αλλά αυτό που βγαίνει από μέσα σου, το καταλαβαίνεις τι λες. Η ευχή είναι ο καθρέφτης του μοναχού. Ο Άγιος Χρυσόστομος λέει: μπορεί ο άνθρωπος, ο οποίος από ανάγκη δεν πηγαίνει στην εκκλησία, να κάνει τον εαυτό του θυσιαστήριο. Οι άνθρωποι στον κόσμο είναι και επιστήμονες. Ούτε το Σάββατο δεν μπορούν να πάνε στην εκκλησία. Την Κυριακή έχουν την υπηρεσία αυτή την ώρα. Μπορείς αυτή την ώρα να κάνεις τον εαυτό σου θυσιαστήριο, λέγοντας την προσευχή. Όταν ένιωσα τον πρώτο ζήλο να γίνω καλόγερος, τον εφανέρωσα σε κάτι άλλο. Τότε ένας από αυτούς, ο οποίος ήταν οδηγός μου, λέει: άκουσε, Ευάγγελε, έτσι ήταν το κοσμικό όνομά μου. Θα πάω με το αυτοκίνητό μου στο τάδε χωριά. Και περίπου κατά αυτή την ώρα, 5-6 το μεσημέρι, σύμφωνα με την αγερωτική ώρα, θα περάσω να σε πάρω να σε πάω στο μοναστήρι. Εσύ να είσαι εκεί. Εντάξει, του απάντησα. Πήρα κι εγώ μία μπλούζα σαν κοσμικό παιδί. Και πήγα και κάθισα σε ένα βραχάκι και έβλεπα μακριά το δρόμο, περιμένοντας τον οδηγό. Προτού όμως να έλθει η ορισμένη ώρα, σηκώθηκα και έφυγα. Όταν μετά από καιρό ήρθε η πραγματική ώρα, τότε ούτε πατέρα ούτε μετέρα λογαριάσα. Σηκώθηκα και έφυγα. Εάν λοιπόν δεν στάξει πάνω σου η θεία χάρις, πώς να το πει κανένας? Απρόκοφτος καλόγερος θα γίνεις. Θέλει να στάξει μέσα στην ψυχή σου αυτός ο θείος έρος. Όταν σου έλθει, ούτε μένα θα ρωτάς, ούτε θα λογαριάζεις κανένα, και θα πας με μεγάλη προθυμία. Ερώτησα κάποτε τους παλιούς γεροντάδες: τι είδατε? Και μου είπαν: όταν πρώτο ήρθαμε στο Άγιον Όρος, είχαμε φωτιά σαν τον Άθωνα, και τώρα έχει μείνει ένα λεπτόκαρο. Αν τώρα εσύ έρχεσαι με ένα λεπτόκαρο, αύριο τι θα γίνει? Γι' αυτό και ο Άγιος Σημειών ο Νέος Θεολόγος λέει: μακάρις ο εκείνος ο οποίος διατήρησε τον πρώτο ζήλο, έτσι που πήγε στο μοναστήρι μέχρι το τέλος της ζωής του. Μακαριότερος μάλιστα εκείνος ο οποίος τον αύξησε αυτόν τον πρώτο ζήλο. Έρχονται πολλοί και με ρωτούν: λέτε να γίνω καλόγερος και να προσευχηθώ και να πάρω πληροφορία, δεν θα το πω σε σένα. Όχι, γιατί το μόνο που μπορώ να προσευχηθώ είναι εσύ να διαλέξεις ποιον δρόμο θέλεις, όχι να σου το πω εγώ, γιατί αύριο μεθαύριο δεν ξέρω τι θα γίνει. Εσύ ο ίδιος θα διαλέξεις ποιο δρόμο θέλεις. Να, είναι η Γοργοϊπίκος, είναι των Ιβύρων που είναι θαυματουργές εικόνες. Εκεί να πας να κάνεις μια παράκληση και να σου ανοίξει η Παναγία μας που την παρακαλάς ποιον δρόμο να διαλέξεις. Αλλιώς, μπορείς εσύ, παιδί μου, να ανάψεις με τη φωτιά τη δική μου? Αυτό δεν γίνεται.